Ο Κήρυκας τον σπρώχνει στην εξέδρα, αλυσοδεμένος, βρώμικος. Ένας γέρος ανάμεσα σε σκλάβους. Τον ρωτάει τι ξέρει να κάνει, τι τέχνη έχει, πόσο αξίζει. Και ο γέρος δεν απαντάει αυτό που περιμένουν. Δείχνει έναν πλούσιο μέσα στο πλήθος. «Πούλησέ με σε εκείνον», λέει. «Ψάχνει για αφεντικό». Ένας σκλάβος με αλυσίδες στα χέρια μόλις απέτησε να τον υπακούουν και το πιο τρελό, λειτουργήσε. Αυτός ο άνθρωπος είχε κάποτε χρυσάφι, όνομα, μία ολόκληρη πόλη στα πόδια του. Τα έχασε όλα. Και όταν τα έχασε, ανακάλυψε κάτι που κανείς γύρω του δεν τολμούσε να σκεφτεί. Ότι όλα όσα κυνηγάμε, το χρήμα, η εικόνα, ο σεβασμός, είναι ένα κλουβί που χτίζουμε μόνοι μας. Ζούμε για να εντυπωσιάσουμε ανθρώπους που δεν συμπαθούμε, με πράγματα που δεν χρειαζόμαστε, με λεφτά που δεν έχουμε. Πριν 2.500 χρόνια, ένας άνθρωπος βρήκε το κενό στο σύστημα. Κατάλαβε ότι η ελευθερία δεν κρύβεται στο να αποκτήσεις τα πάντα. Κρύβεται στο να μην χρειάζεσαι τίποτα. Τον έλεγαν Διογέννη, γιος τραπεζίτη που κατέληξε άστεγος από επιλογή. Κοιμόταν σε ένα πιθάρι, έτρωγε στον δρόμο. Πρόσβαλε κατάμουτρα τον πιο ισχυρό άνθρωπο του τότε γνωστού κόσμου. Τον αποκαλούσαν σκύλο, τρελό, επικίνδυνο. Το ερώτημα είναι, ποιος ήταν πραγματικά τρελός? Εκείνος που πέταξε τα πάντα ή εμείς που τα κυνηγάμε όλα? Για να καταλάβεις γιατί ο Διογέννης κήρυξε πόλεμο στην κοινωνία, πρέπει να ξέρεις τι του πήρε. Δεν γεννήθηκε στον δρόμο, γεννήθηκε στην εξουσία. Γύρω στο 412 π.Χ. στη Σινόπη, πλούσιο εμπορικό λιμάνι στη Μαύρη Θάλασσα. Ο πατέρας του ελέγχει το νομισματοκοπείο της πόλης. Είναι ο άνθρωπος που φτιάχνει κυριολεκτικά το χρήμα. Και ο Διογέννης είναι ο διάδοχος. Μέχρι που ένα σκάνδαλο τον καταστρέφει. Παραχάραξη, νόθευση του νομίσματος. Οι πηγές δεν συμφωνούν ποτέ πλήρως. Άλλες λένε ότι έφταιγε ο πατέρας, άλλες ότι ο ίδιος ο Διογέννης κρατούσε το εργαλείο. Όποια κι αν είναι η αλήθεια, το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο. Εξορία. Του αφαιρούν την περιουσία, τον τίτλο, την ίδια του την ηθαγένεια. Από πρίγκιπας της πόλης, ένα τίποτα. Χωρίς πατρίδα, χωρίς να έχει τι να φάει. Και κάπου εδώ μπαίνει ο θρύλος. Λέγεται ότι πήγε στο μαντίο των Δελφών και ρώτησε τι να κάνει με τη ζωή του. Η απάντηση ήταν 2 λέξεις, ένας γρίφος. Παραχάραξον το νόμισμα. Άλλαξε το νόμισμα. Στα αρχαία ελληνικά, η λέξη νόμισμα έχει διπλό νόημα. Είναι το κέρμα, αλλά βγαίνει από τη λέξη νόμος, παράδοση, κανόνες, έθιμα. Είτε το είπε όντως η πυθία, είτε το έπλασε αργότερα η παράδοση, το νόημα έμεινε ίδιο. Μην παραχαράσεις πια κέρματα. Παραχάραξε τους κανόνες. Δείξε ότι το σύστημα αξιών των ανθρώπων είναι κάλπικο. Ο Διογέννης φτάνει σε μια Αθήνα γεμάτη φιλοσόφους. Άνθρωποι που μιλούσαν ώρες για την αρετή, τη δικαιοσύνη, την ψυχή. Λόγια πάνω σε λόγια. Ο Διογέννης τα συχαινόταν όλα αυτά. Δεν ήθελε θεωρία, ήθελε πράξη. Λέγεται ότι βρήκε τον Αντισθένη, έναν μαθητή του Σωκράτη, και ζήτησε να τον διδάξει. Κάποιοι μελετητές αμφισβητούν αν συναντήθηκαν ποτέ, αλλά η ιστορία λέει ότι ο γέρος τον έδιωξε. Όταν ο Διογέννης επέμενε, ο Αντισθένης σήκωσε το ραβδί και τον χτύπησε στο κεφάλι. Ο Διογέννης δεν κουνήθηκε. Με το αίμα να τρέχει είπε «Χτύπα. Δεν υπάρχει ξύλο τόσο σκληρό που να με διώξει, όσο έχεις κάτι να μου μάθεις». Ο γέρος λύγησε. Η εκπαίδευσή του δεν ήταν διάβασμα, ήταν αφαίρεση. Ό,τι ήταν τεχνητό, ήταν περιττό. Κρατούσε ένα ξύλινο κύπελο, το τελευταίο του αντικείμενο. Μέχρι που είδε ένα παιδί να πίνει νερό με τις χούφτες του. Έσπασε το κύπελο. Ένα παιδί με νίκησε στην απλότητα. Δεν είχε σπίτι. Έκανε σπίτι του ένα πύλινο πιθάρι πεταμένο στην αγορά. Κοιμόταν στο χώμα. Έτρωγε ό,τι έβρισκε. Οι Αθηναίοι τον αηδίαζαν. Τον φώναζαν Κίνα, σκύλο. Και εκείνος πήρε τη βρισιά και την έκανε σημαία. Από εκεί βγήκε το όνομα ενός ολόκληρου φιλοσοφικού ρεύματος. Κινησμός. «Είμαι σκύλος», έλεγε. «Κουνάω την ουρά σ' όποιον μου δίνει.
Γαυγίζω σ' όποιον αρνείται και δαγκώνω τους κακούς. Μέχρι εδώ μοιάζει με γραφικό άστεγο. Αλλά ο Διογέννης ήταν χειρουργός και η Αθήνα ήταν το χειρουργείο. Έκανε κάτι που δεν είχε όνομα ακόμα. 2.000 χρόνια πριν εφευρεθεί ο όρος, ο Διογέννης έκανε performance. Ζωντανές παραστάσεις με θύμα την κοινωνία. Περπατάει μέρα μεσημέρι με αναμένο φανάρι. «Τι ψάχνεις, Διογέννη?» τον ρωτάνε. «Άνθρωπον ζητώ. Ψάχνω έναν αληθινό άνθρωπο και δεν βρίσκω. Μόνο μάσκες». Δεν σεβόταν καμία σύμβαση. Πίστευε ότι αν κάτι είναι φυσικό, δεν είναι ντροπή να γίνεται μπροστά σε όλους. Έτρωγε στην αγορά απαγορευμένο τότε. Και όταν τον κατηγορούσαν, γύριζε το επιχείρημα ανάποδα. Ντρεπόμαστε για το σώμα μας, αλλά δεν ντρεπόμαστε να λέμε ψέματα, να κλέβουμε, να σκοτώνουμε σε πολέμους. Ποιος είναι ο πραγματικά αισχρός? Αυτό ήταν το πραγματικό του όπλο, όχι το σοκ καθ' αυτό. Ο καθρέφτης πίσω από το σοκ. Σε ανάγκαζε να δεις ότι η ζωή σου είναι γεμάτη κανόνες που ποτέ δεν διάλεξες. Κάποτε τον είδα να ζητιανεύει μπροστά σε ένα άγαλμα. «Γιατί το κάνεις?» τον ρώτησαν. «Εξασκούμε στην απογοήτευση. Αν μάθεις να ακούς το όχι από ένα άγαλμα, κανένας άνθρωπος δεν μπορεί πια να σε πληγώσει. Πόσο μακριά όμως μπορεί να πάει έτσι ένας άνθρωπος πριν τον συνθλίψει ο κόσμος?» Η απάντηση ήρθε στη μέση μιας θάλασσας. Σε ένα ταξίδι, το πλοίο του πέφτει σε πειρατές. Τον πιάνουν. Ο άνθρωπος που κήρυσε την απόλυτη ελευθερία τώρα έχει αλυσίδες. Τον πάνε στο σκλαβοπάζαρο. Το τέλος, θα έλεγε κανείς. Όταν τον ρώτησαν τι ξέρει να κάνει, δεν ζήτησε έλεος. Έδειξε έναν πλούσιο και είπε «Πούλησέ με σε εκείνον. Χρειάζεται αφεντικό». Ο πλούσιος, ένας Κορίνθιος, ο Ξενιάδης, γέλασε και τον αγόρασε. Εδώ έρχεται η ανατροπή. Ο Ξενιάδης δεν τον έβαλε στα χωράφια. Του έδωσε τα κλειδιά του σπιτιού και του εμπιστεύτηκε τη μόρφωση των παιδιών του. Και ο Διογέννης, που μπορούσε να δραπετεύσει, έμεινε. Έζησε εκεί την υπόλοιπη ζωή του, με τη θέλησή του. Λέγεται ότι ο Ξενιάδης έλεγε «Ένας καλός δαίμονας μπήκε στο σπίτι μου». Αυτή ήταν η τελική του απόδειξη. Ένας σκλάβος μπορεί να είναι πιο ελεύθερος από τον αφέντη του. Οι αλυσίδες δεν κάνουν τον δούλο. Τα πλούτη δεν κάνουν τον ελεύθερο. Αν δεν ελέγχεις τις επιθυμίες σου, είσαι ήδη σκλάβος. Απλώς το λουρί σου είναι αόρατο. Αλλά το απόλυτο τεστ της φιλοσοφίας του δεν είχε έρθει ακόμα. Κόρινθος, γύρω στο 336 π.Χ. Ένας νεαρός βασιλιάς κατεβαίνει από το άλογο, ο Αλέξανδρος. Είναι 20 ετών και μόλις πήρε την εξουσία. Ετοιμάζεται να κατακτήσει τον κόσμο. Στην Κόρινθο όλοι τρέχουν να τον προσκυνήσουν. Πολιτικοί, σοφοί, έμποροι, μέχρι το χώμα. Όλοι εκτός από έναν. Ο Αλέξανδρος περπατάει προς ένα προάστιο. Εκεί, ξαπλωμένος στο χώμα, λιάζεται ο Διογέννης. Είναι ένα από τα πιο διάσημα ανέκδοτα της αρχαιότητας. Και ακριβώς επειδή είναι τόσο τέλειο, οι ιστορικοί στέκονται επιφυλακτικοί. Αλλά η ιστορία λέει αυτό. Ο πιο ισχυρός άνθρωπος του κόσμου στέκεται πάνω από έναν γέρο που έχει μόνο το πετσί του και ρίχνει τη σκιά του στο πρόσωπό του. Είμαι ο Αλέξανδρος, ο Μέγας Βασιλιάς. Κι εγώ ο Διογέννης, ο σκύλος. Ο Αλέξανδρος, σαστισμένος που δεν βλέπει ίχνος φόβου, κάνει την προσφορά που θα τρέλαινε οποιονδήποτε. «Ζήτα μου ό,τι θες και θα στο δώσω». Ο Διογέννης τον κοιτάζει. Κοιτάζει τον ήλιο πίσω του. Σηκώνει αδιάφορα το χέρι σαν να διώχνει μύγα. Απάντησε με μία φράση που γκρέμισε ολόκληρο το οικοδόμημα της ανθρώπινης ματαιοδοξίας. «Αποσκότησόν μου, μη μου κρύβεις τον ήλιο. Κάνε στην άκρη, μου κόβεις το φως». Οι φρουροί πιάνουν τα σπαθιά τους. Ο Αλέξανδρος σηκώνει το χέρι, του σταματάει. Ο πιο ισχυρός άνθρωπος της γης μόλις προσφέρθηκε να δώσει τα πάντα. Και ο γέρος του ζήτησε μόνο να μην του κλέβει αυτό που ήδη είχε δωρεάν, το φως. Λέγεται ότι ο Αλέξανδρος γύρισε στους στρατηγούς του και είπε «Αν δεν ήμουν ο Αλέξανδρος, θα ήθελα να ήμουν ο Διογέννης». Γιατί το κατάλαβε. Ότι εκείνος, με όλη του τη δύναμη, ήταν σκλάβος της δόξας του. Και αυτός ο γέρος στη λάσπη ήταν ίσως ο μόνος πραγματικά ελεύθερος άνθρωπος που είχε συναντήσει. Ο Διογέννης πέθανε γύρω στο 323 π.Χ. στην Κόρινθο, γέρος. Ακόμα και ο θάνατός του έγινε θρύλος. Άλλοι είπαν ότι έφαγε χαλασμένο χταπόδι.
Άλλοι ότι τον δάγκωσε σκύλος. Και μία εκδοχή, η πιο απίθανη, λέει ότι απλώς κράτησε την ανάσα του μέχρι που έσβησε. Ότι έλεγχε το σώμα του τόσο απόλυτα που το έκλεισε μόνος του. Κανείς δεν ξέρει ποια είναι αλήθεια, αλλά ο μύθος θέλει να πεθαίνει την ίδια μέρα μακριά στη Βαβυλώνα με τον Μέγα Αλέξανδρο. Ο άρχοντας του κόσμου και ο άρχοντας του εαυτού του να φεύγουν μαζί. 2.500 χρόνια μετά, ο Διογέννης μας φαίνεται ακραίος, ίσως τρελός. Αλλά σκέψου την καθημερινότητά σου. Ξυπνητήρια, δουλειές που σε αδειάζουν, άγχος για λογαριασμούς, για ρούχα, για το τι θα πει κάποιος που δεν θα συναντήσεις ποτέ. Χτίζουμε κλουβιά γύρω μας και τα ονομάζουμε επιτυχία. Ο Διογέννης δεν είχε τίποτα κι ίσως γι' αυτό ήταν ο μόνος που δεν φοβόταν να τα χάσει. Την επόμενη φορά που θα αγχωθείς για το τι έχεις και τι δείχνεις, θυμήσου τον γέρο στο πιθάρι. Αυτόν που κοίταξε τον κατακτητή του κόσμου στα μάτια και του ζήτησε μόνο να κάνει λίγο στην άκρη. Αν σας άρεσε, κάντε like, μοιραστείτε το με τους φίλους σας και ακολουθήστε μας για περισσότερες μικρές πραγματικές ιστορίες.